καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα 2 octane σε 2 λεπτά. Άλλη μια μοναδική προσωπικότητα, το Bar Academy's Hidden Edition. Σήμερα λοιπόν έχουμε μαζί μας ένα πολύ αγαπητό μου άνθρωπο, ένας πρώην συνεργάτη και πολύ καλό μου φίλο, τον ίδιο τον καράφλωδαίμονα, τον Κώστας Λίτρας. Συμπαινώ. Νίκος Λίτας. Ο Κώστας λοιπόν ήταν ένας από τους πρώτους μου μαθητές ίσως το 2010. Πλέον μπορείτε να το βρείτε στον Παλιάτσο, κάπου αλλού. Το κέντρο, Juan Rodriguez, Κομπανία de Bebidas. Του Ψηρή. Του Και Ψηρή. βεβαίως εργάζεται και στην Chronicle. Είμαι brand ambassador στο Regina di Miele. Δοκιμάστε το. Τι θα δούμε σήμερα, φίλε μου Κώστα? Φτιάξε ένα brown derby, φτιάξω εγώ ένα billycock Και όλα καλά. και μια χαρά γίναμε. Το brown derby πήρε το όνομά του από το ομότιτλο εστιατόριο στο Los Angeles που έχει το σχήμα καπέλου. Πάμε λοιπόν να δούμε την κλασική συνταγή και στη συνέχεια τον Κώστα την παραλλαγή του. Πριν ξεκινήσουμε, παγώνουμε το ποτήρι μας και θα χρησιμοποιήσουμε τη τεχνική shake. 20 ml σιρόπι μέλι, συνεχίζουμε με 30 ml φρεσκοστημένο χυμό grapefruit και ολοκληρώνουμε με Woodford Reserve 60 ml. Προσθέτουμε πάγο και χτυπάμε δυνατά για 10 με 12 δευτερόλεπτα. Και δίπλο σιρώνουμε το παγωμένο ποτήρι. Γαλήνουμε με μια φλούδα από ροζ grapefruit. Έτοιμο λοιπόν το κλασικό brown derby και πάμε να δούμε την παραλλαγή του Κώστα. Ποτήρι κουπέ, παγώνουμε το ποτήρι μας. 20 ml φρεσκοστημένο χυμό lime. 15 ml σιρόπι ροζ grapefruit. 20 ml ασπράδι αυγού. 20 ml Regina di Miele Elegante. 2 dash grapefruit bitters. Και τέλος, Buffalo Trace Bourbon 40 ml. Reverse dry shake. Και ας εξηγήσουμε λοιπόν τι είναι το Reverse Dry Shake. Το reverse dry shake είναι η διαδικασία ενός ανάποδου dry shake, δηλαδή reverse dry shake, όπου παίρνουμε το κανονικό το dry shake και το κάνουμε ανάποδα. Σουρώνουμε το shaker από τον πάγο, χτυπάμε πάλι χωρίς πάγο και αδειάζουμε στο ποτήρι μας. Ψεκάζουμε με μία φλούδα από ροζ grapefruit. Έφτιαξε λοιπόν ο Κώστας το υπέροχο Billy Cock και έχουμε και ένα κλασικό brown derby. Και μην ξεχάσετε βεβαίως τα προηγούμενα βίντεο που είναι ακριβώς από εδώ κάτω. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, από τον Κώστα και από μένα, είστε Φανιδίνη. Καλά μου παιδιά!